εκφράζονται επί σειρά ετών, αγωγής αρχιμετρήτηση θέρμη και την πρόθεση ειδικής παιδείας με επίθεση των μουσουλμάτων στον ελληνικό και διεθνή τύπο. Η δική μου πάρυμαση επικεντρώνεται στα νομοθετήματα που ρύθμισαν την εκπαίδευση στον εργατικό χώρο κατά τη διάρκεια της ουμανοκρατίας και της καλοκρατίας. Η πρώτη αξιόλογη εκπαιδευτική μεταρρύθμιση κατά την περίοδο της ουμανοκρατίας επήγε με το τάνσιμα. Με τον όρο τάνσιμα χαρακτηρίστηκαν όλες τις μεγάλες μεταρρυθμίσεις που έγιναν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία το διάστημα 1839-1886 και προσπαθήκαν με την έκδοση των δύο αυτοκρατορικών διαταγμάτων του ΚΑΤ Αϊσερίδη το 1839 και του ΚΑΤ Ι Χιουμιγιάν το 1856 επί Σουλτάνου Αμπτούλ Μετζί πρώτο. Το τάντσιμα συνεχίστηκε επί Σουλτάνου Αμπτούλ Αζίζ και ολοκληρώθηκε με την ψήφιση του Συντάγματος του 1886, το οποίο όμως δεν εφαρμόστηκε ποτέ. Οι μεταρρυθμίσεις σταμάτησαν το 1876 με την άνοδο στο θρόνο του αυταρχικού Σουλτάνου Αμπτούλ Χαμίδ του Β'. Στη συνέχεια, οι Οθωμανοί μεταρρυθμιστές, με επικεφαλή στον Υπουργό Παιδείας Αχμέντ Τζεβέτ Πασά, αποφάσισαν να εκδώσουν το 1969 τον νόμο περί γενικής παιδείας, ο οποίος δημιούργησε το θεσμικό πλαίσιο για μια σύγχρονη εκπαίδευση. Ειδικότερα όσον αφορά την εκπαίδευση στην ΚΟ και την Οθωμανοκρατία. Σχετικά με την εκπαίδευση στην ΚΟ του Μεσαίου, να πληροφορεί στην Ελλάδα. Τα σημαντικότερα στοιχεία για την έρευνα της ελληνοορθόδοξης εκπαίδευσης στο νησί καταγράφονται στο περιστατικό αρχείο της ΚΟ, που αποτελεί πολύτιμη ιστορική πηγή. Η πρώτη μαρτυρία για την εκπαίδευση στο νησί καταγράφεται μόνο το 1773, όταν ο Μητροπολίτης Καμένικος ο πρώτος ίδρυσε το πρώτο ελληνικό αλληλοτακτικό σχολείο. Να διευκρινίσω ότι με το διάταγμα 1032 της 10ης Συμβουλίου 1830 του Παπαδίστρια, η αλληλοτακτική, όπου οι καλύτεροι μαθητές δίδασαν στο συνέστερο σχολείο και ως η μόνη επίσημη διδακτική μέθοδος του Δημοτικού Σχολείου, η οποία εφαρμόστηκε μέχρι το 1880. Στην πόλη λοιπόν του σχολείου αυτό ήταν στην πόλη της ΚΟΜ εδάσκαλο του Μονακό Δανείλη. Στα πλαίσια των γενικών κανόνων που τέθηκαν σε ΣΥ το 1860, συντάχθηκε ο πρώτος κανονισμός σχολείου. Τα πρώτα σχολεία ήταν το Ελληνοτοπικό και η Ελληνική Σχολή. Παράλληλα, αποφασίστηκε η δημιουργία του Παρθεναγωγείου που λειτουργήσε το 1869. Λόγω ανυπέρβλητης χρονικής πίεσης, θα κάνω μια αναφορά συνοπτική των χαρακτηριστικών του εκπαιδευτικού συστήματος στην Ελλάδα προ εκείνη την περίοδο. Η εποχή των σχολείων γινόταν από τους σχολικούς εφόρους, από οι οποίες ήδη ήταν τριμελείς. Η εκπαιδευτική της εποχής εκείνης ήταν επίσης μια συνοπτική και περιγραφική λίγο αναφορά. Ο Ιωάννης Μουσούρης, ο Σταμάτης Παντελίδης, ο Κωνσταντίνος Πλατανίστας, Αλέξιος Ζερβάνος, Δημήτριος Γαλάνης και πολλοί άλλοι. Τα βασικά μαθήματα που διδάσκονταν τις περισσότερες ώρες ήταν τα ελληνικά, τα μαθηματικά και τα σχετικά. Ακολουθούσαν τα μαθήματα καλλιγραφίας, τυπογραφίας, ζωτικής και γυμναστικής που διδάσκονταν από μία ώρα. Στην τρίτη τάξη έπαιρναν τα ιστορικά και τα γεωγραφικά, στην τετάρτη η γεωγραφία, στην πέμπτη τα αγγλικά και τα τοπικά και στην έκτη η γενική φυσική. Η φοίτηση εκείνα τα χρόνια δεν ήταν υποχρεωτική ούτε από τη ξεχωρισμένη ηλικία. Ένα παιδί 4 και 7 ετών μπορούσε να γραφτεί στο σχολείο όταν οι γονείς έβλεπαν ότι η σημαντική και πνευματική του ανάπτυξη το επέτρεπε. Πρώτα φοιτούσαν τα αγόρια, αργότερα άρχισε και τα κορίτσια, πρώτα σε μικρές τάξεις που αργότερα κορίτσια. Στην πόλη έγινε πρώτα το παραγωγείο το 1862 και μετά το παρθενολογείο το 1860. Να σα πω επίση ότι τα βιβλία εκείνη την περίοδο, επειδή ήταν ελάχιστα ή ήταν πολύ ακριβά, οι μαθητές δεν μπορούσαν να για τον λόγο αυτό τα παιδιά κρατούσαν σημειώσεις για να δεν έγραφαν ολόκληρο το βιβλίο και με διάφορους τρόπους προσπαθούσαν να προσθέσουν το μάθημα. Μια επίσης συνοπτική αναφορά των ευεργετών εκείνη την περίοδο, των ανθρώπων με τις προσφορές τους βοήθησαν στην ανοικοδόμηση σχολείου.